ακόμη αγών ντέρμπι μεταξύ ΑΕΚ και ΠΑΟΚ στο κήπο της Νέας Φιλαδελφίας για το πρωτάθλημα πρώτης εθνικής κατηγορίας. Στο πρώτο ημίχρονο, μολονότι ο ΠΑΟΚ υπερήχε και κατέβαλε μεγάλες προσπάθειες για να ανοίξει το σκορ, δεν το κατόρθωσε. Η ΑΕΚ με το ψύχρεμο αμυντικό παιχνίδι εκράτησε ανέπαφη την αιστεία της. Στο δεύτερο ημίχρονο, ο ΠΑΟΚ επετάχυνε το ρυθμό του αγώνος, αποφασισμένος να κατακτήσει την νίκη. Οι προσπάθειές του εκαρποφόρησαν πολύ γρήγορα με 2 γκολ που πέτυχε εντός 3 λεπτών με του Σαράφη και Αποστολή. Με τα γκολ αυτά διαμορφώθηκε το τελικό σκορ 2-0, με το οποίο ο ΠΑΟΚ επευλήθη της ΑΕΚ και κέρδισε μια ακόμη πολύτιμη νίκη.